Βίντεο. Σήμερα ψήφισαν με σύμπνοια τα δύο μεγάλα κόμματα Γιώργιο Οικονομίδη. Ο Γιώργος Οικονομίδης αναστήθηκε, βγήκε από τον τάφο του, Θεός χωρέστονα, και είναι σήμερα πρόεδρος της Δημοκρατίας. Φίλοι μου αγαπημένοι, γεια σας και καλά σας. Γιώργος Οικονομίδης. Αυτός είναι πρόεδρος. Με το ψευδόνυμο Κάρολος Παπούλιας. Και Κάουτσκι μπορεί, διότι το Κάρολος προέρχεται από το Κάουτσκι που ο μπαμπάς του ήταν θαυμαστής του Καρλ Κάουτσκι. Λοιπόν, ο Γιώργος Οικονομίδης, φίλοι μου αγαπημένοι, είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εμείς είμαστε μια χαρούμενη παρέα Αλβανών, Πακιστανών, Μπαγκλαντές που συγκατοικούμε σε αυτό το χώρο. Γι' αυτό, για να μην προσβάλλει τους άλλους, δεν λέει Έλληνες και Ελληνίδες, είναι ένας πρόεδρος που μας προσφώνησε την 1η Ιανουαρίου φίλες και φίλοι. Μια μεγάλη παρέα είμαστε. Δεν είμαστε έθνος, δεν είμαστε λαός. Αυτόν τον ψήφισαν ομοθυμαδών 260 κάτι βουλευτές ως φίλοι του. Εντάξει. Εγώ δεν αισθάνομαι ότι ο κύριος Παπούλιας μπορεί να είναι πρόεδρος μου. Εγώ είμαι Έλληνας. Πιστεύω βαθύτατα ότι μας ενώνει η ιδιότητά μας ως Ελλήνων σε αυτή τη χώρα. Δεν αισθάνομαι ότι είμαστε φίλοι μεταξύ μας, απλώς. Δεν είμαστε παρέα, δεν είναι κουτούκι η Ελλάδα, δεν είναι κρασοκατάνιξη, δεν είναι πάρτι, δεν είναι ουζερί. Χάρισμά τους. Των εθνομηδενιστών, της παρέας, των φίλοι μου αγαπημένοι. Θα τον λέω από εδώ και στο εξής, Γιώργο Οικονομίδη. Κάουτσκι. Πρόεδρος της Δημοκρατίας για μένα δεν είναι. Μέχρι να ζητήσει συγγνώμη για αυτό που έγινε, να μας ζητήσει. Έλληνες είμαστε. Μας προσέβαλε μιλώντας για φίλους και φίλες. Έτσι του είπε ο κύριος Παπανδρέου. Δεν έχω καμία αντίρρηση. Αλλά ένας πολιτικός που σέβεται τον εαυτό του, ένας Έλληνας, θα του έλεγε άντε πάγαινε από εκεί, που θα μου πει σε μένα να πω τους Έλληνες φίλους και φίλες. Δεν το έκανε αυτό. Επειδή εμείς οι απλοί άνθρωποι που σκεφτόμαστε με την οργή του Έλληνα και όχι με τα συμφέροντα του πολιτικού, εδώ δεν βάζουμε νερό στο κρασί μας. Δεν είμαστε φίλοι και φίλες, είμαστε Ελληνίδες και Έλληνες. Και όποιος θέλει να μας λέει φίλους και φίλες, δεν είναι πρόεδρος μας. Απλά πράγματα. Είναι πρόεδρο στους. Παρακάνει τον πρόεδρο στους Πακιστανούς, καμία αντίρρηση. Στην Αλ Σαλέχ, καμία αντίρρηση. Για μας, τους Έλληνες πατριώτες, έχασε. Λοιπόν, να δούμε το βίντεο και